Λοιπόν, καλημέρα σε όλους. Σήμερα θα εξηγήσουμε και θα αναλύσουμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να περιγράφουμε την κίνηση ενός πνευματικού συστήματος, ενός πνευματικού διαγράμματος πολύπλοκου, το οποίο αποτελείται από δύο ή και περισσότερους κυλίνδρους. Δηλαδή έχουμε κίνηση εμβόλων παραπάνω από δύο, τα οποία είτε κινούνται μεμονωμένα, δηλαδή όταν τελειώνει την κίνηση το ένα ξεκινάει το άλλο, είτε κινούνται ταυτόχρονα. Μπορείτε να βάλετε στο μυαλό σας κατευθείαν ένα σύστημα πνευματικό, το οποίο αποτελείται από τέσσερις κυλίνδρους, για παράδειγμα, από τέσσερα έμβολα, για παράδειγμα, τα οποία κινούνται είτε σειριακά, το ένα μετά το άλλο, είτε ταυτόχρονα την ίδια χρονική στιγμή. Γι' αυτό λοιπόν θα δούμε ότι αυτά τα διαγράμματα τα οποία αποτελούνται από δύο ή και περισσότερα έμβολα, ανεξαρτήτου τρόπου κινήσεως, λέγονται σύνθετα συστήματα. Και το πρώτο πράγμα που θα κουβεντιάσουμε είναι το διάγραμμα παροχής χρόνου, την έννοια της παροχής στα πνευματικά συστήματα, την είχαμε δείξει προηγούμενη φορά. Το πρώτο λοιπόν διάγραμμα που θα μας απασχολήσει σήμερα είναι το χ-ψ, όπου στον άξονα των χ είναι εξορισμού ο χρόνος και στον άξονα των ψ είναι η παροχή, όπου λέγοντας παροχή εννοούμε σε λίτρα ανά λεπτό την κατανάλωση αέρα που έχει κάθε ένα από τα τρία έμβολα τα οποία αποτελούν αυτή την εφαρμογή. Έχουμε βάλει λοιπόν σε ένα πινακάκι εδώ αριστερά, το οποίο έχει δύο στήλες. Έχουμε βάλει τρία έμβολα, τα οποία αποτελούν την εφαρμογή μας, και σε καθένα από αυτά έχουμε βάλει ακριβώς δίπλα την παροχή σε αέρα που απαιτείται για να παλινδρομήσουν. Για μεν το α έμβολο, το πρώτο έμβολο, απαιτούνται 1293 λίτρα ανά λεπτό, αρκετά λίτρα αέρα για το α. Για το β έμβολο απαιτούνται 64,56 λίτρα ανά λεπτό, και για το γ απαιτούνται 256,56 λίτρα ανά λεπτό. Αυτές είναι οι ανάγκες των δύο εμβόλων σε αέρα, αυτό εννοούμε παροχή, είναι ανάγκες των δύο εμβόλων σε αέρα προκειμένου να παλινδρομήσουν. Όταν λέμε παλινδρομούν, παλινδρόμηση, εννοούμε, σωστά, εννοούμε την κίνηση του καθενός, αν είναι για το α, α συν, και την επιστροφή του α πλην, αθροίζοντας τις ανάγκες σε αέρα που υπάρχουν για να ολοκληρωθεί αυτή η κίνηση. Προφανώς με το έμβολο α, αφού έχει μεγάλες ανάγκες σε αέρα, έχει μεγάλη κατανάλωση αέρα για να παλινδρομήσει, δύο παράγοντες μπορούν να αυξήσουν αυτή την κατανάλωση του αέρα, αυτές τις ανάγκες σε αέρα. Πρώτον και κύριο, ναι, αν έχει μεγάλη διαδρομή. Δηλαδή, εάν η διαδρομή για α συν είναι της τάξεως των 200 εκατοστών, δηλαδή 0,2 του μέτρου, ενώ το β, για παράδειγμα, είναι πολύ μικρότερο, δηλαδή είναι 0,01 του μέτρου, καταλαβαίνουμε ότι με τη μεγαλύτερη διαδρομή απαιτείται και μεγαλύτερος αέρας να στείλουμε στο σύστημα για τη μετατόπιση. Όπως επίσης, εάν είναι και μεγαλύτερη, πολύ σωστά, η διατομή ή η διάμετρος του εμβόλου. Όταν έχω μεγάλο έμβολο σε διάμετρο και μεγάλη διαδρομή, αυξάνω δραματικά τις ανάγκες μου σε αέρα με τον οποίο πρέπει να τροφοδοτήσω το σύστημα. Ακριβώς από κάτω έχουμε μετρήσει, το οποίο είναι εύκολα μετρήσιμο, το χρόνο που κάνει καθένα από τα έμβολά μου για να παλινδρομήσει. Παρατηρούμε ότι το έμβολο α θέλει 10 δευτερόλεπτα για να ολοκληρώσει το α συν και το α πλην, ενώ το β και το γ χρειάζονται 5 δευτερόλεπτα. Λογικό το α να έχει περισσότερη διάρκεια παλινδρόμησης από τα άλλα δύο? Λογικό είναι κατά τη δικιά μου άποψη, φαντάζομαι συμφωνείτε και εσείς, δεδομένου ότι απαιτεί και μεγαλύτερα λίτρα αέρα, άρα καταλαβαίνουμε, συμπεραίνουμε ότι μιλάμε για ένα μεγάλο σε μέγεθος και διαδρομή έμβολο. Άρα, δεδομένου ότι προφανέστατα, για να τα συγκρίνουμε, η πίεση παροχής είναι σταθερή και για τα τρία είναι ίδια
είναι κοινή και για τα τρία. Καταλαβαίνουμε ότι αφού το α έχει μεγάλες ανάγκες σε αέρα, τότε θα κάνει και πολλή ώρα ταξιδεύοντας μέχρι να φτάσει το α συν και να επιστρέψει. Δηλαδή αυτά είναι, έχουν λογική συνέχεια αυτά τα δύο. Μεγάλες ανάγκες σε αέρα και μεγάλος χρόνος για να ολοκληρωθεί το α συν και το α πλην. Ξεκίνησα λοιπόν να σας λέω ότι εδώ πέρα έχουμε το διάγραμμα παροχής και χρόνου. Είτε θα σας το δίνει κάποια εφαρμογή, είτε θα σας το ζητάει κάποια εφαρμογή προκειμένου να περιγραφεί. Εσείς σε κάθε περίπτωση πρέπει να ξέρετε να το αποκωδικοποιείτε. Βλέπουμε λοιπόν εδώ πέρα μία παράξενη παλμοσειρά, ας την πούμε έτσι. Πάντως σε κάθε περίπτωση είναι παράξενη. Και πάμε να δούμε γιατί είναι παράξενη. Τη χρονική στιγμή τάφισον 0, που ξεκινάμε το χρόνο του ενός κύκλου, τη χρονική στιγμή λοιπόν τάφισον 0, δεν έχει ξεκινήσει ακόμα τίποτα. Θα ξεκινήσει μόλις ο χρήστης, δηλαδή εμείς που είμαστε μηχανικοί και το χειριζόμαστε, δώσουμε ένα start με τον τρόπο που είχαμε πει, δώσουμε ένα σήμα, μία εντολή για να ξεκινήσει η διαδικασία μας. Παρατηρούμε λοιπόν ότι με το που ξεκινάει η διαδικασία, έχω εδώ απάνω, τη χρονική στιγμή τάφισον 0 ή κάτι πολύ κοντά στο 0, εν πάση περιπτώσει, έχω μία ανάγκη σε παροχή, έχω μία παροχή λίτρα ανά λεπτό, η οποία είναι το 1293 του α. Άρα λοιπόν, έχω μία παράλληλη γραμμούλα, μία παράλληλη γραφική απεικόνηση ως προς τον άξονα των χρόνων, η οποία είναι ορισμένη στο 1293 λίτρα ανά λεπτό. Αυτό το φαινόμενο εξελίσσεται μέχρι εδώ χρονικά. Συμφωνούμε? Αν τραβήξουμε θεία κάτω τη γραμμή και πάμε, θα δούμε ότι τέμνει τον άξονα των χρόνων στο δευτερόλεπτο νούμερο 10. Αρχίζω να μπαίνω στη διαδικασία να φαντάζομαι τι έχει συμβεί. Το 1293 με παραπέμπει κατευθείαν στο έμβολο α. Για να το κάνω cross-check ότι πρόκειται για το έμβολο α, θα δω και το χρόνο του. Αφού ο χρόνος του είναι τα 10 δευτερόλεπτα και μου το δίνει η εφαρμογή μου ότι για 10 δευτερόλεπτα παλινδρομή το α, τότε αυτή εδώ πέρα η γραμμούλα είναι το διάγραμμα παροχής χρόνου της παλινδρόμησης πιανού εμβόλου του α. Πολύ σωστά. Μόνος μου το συμπέρανα αυτό από τα δεδομένα που μου δίνει το γράφημα. Άρα λοιπόν έκανε το α μου μία πλήρη παλινδρόμηση, α συν α πλην, και στο δευτερόλεπτο νούμερο 10, εδώ, έχει τελειώσει η παλινδρόμηση του α. Δεν σταματάει όμως εκεί το διάγραμμα. Συνεχίζει να εξελίσσεται από εδώ προς τα δεξιά, γιατί ο χρόνος δεν σταματάει ποτέ. Άρα από το δευτερόλεπτο μέχρι 10 έως 15, που είναι το μέσον της απόστασης 10 έως 20, παρατηρώ ότι έχω εδώ πέρα μία εξέλιξη του φαινομένου μου, η οποία αν τη φέρω προς τα αριστερά, θα μου τέμνει τον άξονα των παροχών στο μέγεθος 64,56. Άρα εδώ είναι το 64,56. Αυτή λοιπόν εδώ πέρα η παυλίτσα που είναι στο 64,56 με παραπέμπει στο έμβολο β, ότι πρόκειται για τις ανάγκες σε αέρα, τις καταναλώσεις σε αέρα που έχει το έμβολο β, αλλά για να είμαι σίγουρος πρέπει να τσεκάρω και το χρόνο. Είναι από εδώ μέχρι εδώ 5 δευτερόλεπτα όσα μου δίνει η εφαρμογή ότι θέλει το β για να παλινδρομήσει? Ναι, είναι η απάντηση, γιατί ξεκινάω από το 10 και φτάνω στο 15, άρα αυτά εδώ είναι 5 δευτερόλεπτα. Πρώτον, αφού είναι 5 δευτερόλεπτα, και δεύτερον και κυριότερον, αφού η παροχή, η ανάγκη μου σε παροχή είναι το 64,56, αυτή εδώ πέρα η γραμμούλα αναπαριστά το β συν β πλην. Μια πλήρη παλινδρόμηση του εμβόλου β. Χωρίς να έχει βάλει κανένας εδώ απάνω το β, το γράμμα ή εδώ το α, τα συμπεραίνω μόνος μου, διαβάζοντας, παίρνοντας δεδομένα από το διάγραμμά μου. Στη συνέχεια, από το δευτερόλεπτο 15, το οποίο είναι αυτό, παρατηρώ άλλη μία γραμμή προς τα δεξιά, η οποία ξεκινάει από το δευτερόλεπτο 15 και σταματάει στο δευτερόλεπτο 20. Άρα από το 15 μέχρι το 20 είναι 5 δευτερόλεπτα, στα οποία τι καταναλώσεις αέρα έχω, τι παροχές έχω.
256,56 αν πάρουμε ευθεία εδώ τη γραμμή, τέμνη τον άξονα ψ που είναι οι παροχές, στο 256 και 56. Αυτό σημαίνει ότι πρόκειται για το έμβολο γ, πάλι δεδομένου δύο γεγονότων, τη διάρκεια παλινδρόμησης που είναι 5 δευτερόλεπτα, νάτι, και την ανάγκη μου σε αέρα, την κατανάλωσή μου σε αέρα, λέει την παροχή μου, η οποία είναι το 256 και 56. Ακριβώς μετά την παλινδρόμηση του εμβόλου γάμα, παρατηρώ ότι η παροχή μου μηδενίζεται και για όλη τη διάρκεια από το 20 και μέχρι το 1 λεπτό, μέχρι τα 60 δευτερόλεπτα, δεν ξανά έχω παροχή. Αφού δεν έχω καθόλου παροχή, είναι μηδενική η παροχή μου, τι πάει να πει ότι έχει πάθει η εφαρμογή? Έχει ολοκληρωθεί. Αφού έχει ολοκληρωθεί η εφαρμογή μου στο 20 δευτερόλεπτο, από 0 έως 20, πρέπει να πάω να γράψω το σενάριο το οποίο είναι με γράμματα α, β, σ και είναι το σενάριο κίνησης της εφαρμογής. Με άλλα λόγια, βλέπουμε ότι το έμβολό μου α είναι το πρώτο που μετέχει στην εφαρμογή και έκανε παλινδρόμηση. Άρα, α συν, α πλην. Συνεχίζω. Ποιο έμβολο ακολούθησε την παλινδρόμηση του α χρονικά, η χρονική εξέλιξη ποιο έμβολο περιλάμβανε? Το β. Το οποίο έκανε και αυτό την παλινδρόμησή του, β συν, β πλην. Και μετά η εφαρμογή μου ολοκληρώθηκε πώς? Επειδή το έμβολο γ από εδώ έως εδώ έκανε και αυτό την παλινδρόμησή του από το 15 έως το 20. Άρα έχω γ συν γ πλην. Αυτό σημαίνει ότι έχω βάλει σε μία σειρά τις παλινδρομήσεις των εμβόλων μου. Αν θέλω να κοιτάξω και το χρόνο, θα πω ότι από εδώ μέχρι εδώ είναι τα πρώτα 10 δευτερόλεπτα. Από εδώ μέχρι εδώ είναι τα επόμενα 5 δευτερόλεπτα και από εδώ μέχρι εδώ είναι τα επόμενα 5 δευτερόλεπτα. Άρα όλο μαζί μου κάνει το 20. Επαληθεύεται στο διάγραμμα αυτό που έγραψα? Επαληθεύεται στο διάγραμμα αυτό που έγραψα? Αυτό το οποίο θα εισάγουμε νέο είναι η έννοια της ετεροχρονισμένης κίνησης των εμβόλων. Θέλετε το σημειώνετε. Ξεκινάει το πρώτο έμβολο της εφαρμογής, μπορεί να είναι 3 τα έμβολα, μπορεί να είναι 103 τα έμβολα. Η έννοια της ετεροχρονισμένης κίνησης είναι ότι την ίδια χρονική στιγμή εξελίσσεται μόνο η κίνηση ενός εμβόλου. Δεν υπάρχει ταυτόχρονη κίνηση δύο εμβόλων. Επαναλαμβάνω. Ετεροχρονισμένη κίνηση. Όταν ακούμε την έννοια ετεροχρονισμένη κίνηση, το σενάριο της κίνησής μου έχει αυτή τη μορφή. Μπορεί να μην είναι μόνο τρία έμβολα, να είναι πολλά παραπάνω. Σίγουρα θα περιγράφονται με μία αλληλουχία οριζόντια. Όταν τελειώνει η μία θα ξεκινάει η άλλη. Όταν τελειώνει αυτή θα ξεκινάει η επόμενη και πάει λέγοντας. Σε καμία περίπτωση δεν θα έχω ταυτόχρονη κίνηση δύο ή και περισσότερων εμβόλων. Όπως φαίνεται και στο διάγραμμα, πρόκειται για μία ετεροχρονισμένη εφαρμογή. Ξεκινάει το α, κάνει ό,τι είναι να κάνει και το β, πότε θα ξεκινήσει? Μόνο και μόνο, μπράβο, θα ξεκινήσει μόνο όταν ολοκληρώσει το α. Στο 10ο δευτερόλεπτο έχει ολοκληρώσει το α, στο 10ο δευτερόλεπτο ξεκινάει το β να κάνει την παλινδρόμησή του. Ολοκληρώνει το β και δεν κινείται τίποτα άλλο κατά τη διάρκεια της κίνησης του β από το 10ο δευτερόλεπτο μέχρι το 15. Αυτό σημαίνει ότι από το 15 εδώ και μετά χρονικά, ο χρόνος είναι από αριστερά προς τα δεξιά, για τα δευτερόλεπτα από 15 έως 20 κινείται μόνο το γ. Άρα λοιπόν, εξ ορισμού, το λέω τελευταία φορά, η ετεροχρονισμένη κίνηση ικανοποιείται ο όρος μόνο όταν έχω σειριακή μετατόπιση των εμβόλων και ποτέ ταυτόχρονη. Τελειώνει το α συν, ξεκινάει το α πλην.
Τελειώνει το α πλην, ξεκινάει το β συν. Εδώ τα δευτερόλεπτα είναι τυχαία. Θα μπορούσε να ήταν και ώρες. Εμείς για να δούμε την επόμενη κίνηση θα πρέπει να περιμένουμε αυτές τις ώρες. Κατανοητό. Ορίστε. Δεν έχω καταλάβει στο διάγραμμα. Okay, έχουμε το διάγραμμα που είναι στην αρχή 1213, μετά κατεβαίνει. Δεν έχουν καταλάβει τις κάθε τις γραμμές που κατεβαίνουν. Γιατί λόγω να μην είχαμε μία γραμμή παράλληλη στον άξονα τον D, την τάδε πίεση μετά για την κίνηση του α, μετά μόλις. Οι κάθετες γραμμές δεν παίζουν απολύτως κανένα ρόλο, δεν έχουν απολύτως καμία σημασία. Είναι απεικονιστικά για να σχηματιστεί στο μυαλό σου η έννοια της κυματομορφής. Αφού είναι ακριβώς κάθετη στο χρόνο, πάει να πει παράλληλη προς την παροχή, αυτό σημαίνει ότι εξελίσσεται σε χρονική διάρκεια ίση του μηδενός. Μόνο και μόνο από πλευράς απεικόνισης υπάρχουν, αναφέρεσαι σε αυτές εδώ τις έντονες γραμμές, έτσι. Υπάρχουν μόνο και μόνο για λόγους απεικόνισης, για να βάλεις, να εισάγεις στο μυαλό στην έννοια της κυματομορφής, ότι είναι συνεχόμενη η διαδικασία, αλλά εξελίσσεται όταν η προηγούμενη έχει τελειώσει. Εδώ λοιπόν που είναι το δευτερόλεπτο νούμερο 10, και εδώ είναι το δευτερόλεπτο νούμερο 10. Δεν πάει να πει ότι έχει περάσει χρόνος. Εντάξει. Είναι μία γραμμή η οποία εξελίσσεται σε νεκρό χρόνο, σε μηδέν χρόνο. Δηλαδή θεωρητικά το διάγραμμα θα πρέπει να έχει ουσιαστικά μία, δύο, τρεις, τέσσερις γραμμές. Θα μπορούσε να ζωγραφιστεί με τρεις αν μιλάγαμε μόνο για τα έμβολα. Ναι. Θα μπορούσε να έχουμε και μία τέταρτη αν ήθελες να το προεκτείνεις μέχρι το ένα λεπτό, αυτό εννοείς. Ναι. Σε κάθε περίπτωση όμως, σωστός είσαι, αυτές είναι περιττές, αλλά σε κάθε περίπτωση θέλω να έχετε στο μυαλό σας την έννοια της κυματομορφής. Γιατί δεν υπάρχει διάγραμμα παροχής χρόνου που να μην τις περιλαμβάνει αυτές, να έχει μόνο παυλίτσες. Θα είναι συνεχόμενη η γραμμή, αλλά όταν είναι κάθετη στον άξονα των χρόνων, καταλαβαίνεις ότι εκεί δεν εξελίσσεται τίποτα. Είναι απεικονιστικά, για να εισάγουμε την έννοια της κυματομορφής. Ετεροχρονισμένη κίνηση λοιπόν, είτε 2, είτε 3, είτε 100 εμβόλων, μία οριζόντια γραμμή που περιγράφει το σενάριο, τελειώνει το ένα, ξεκινάει το άλλο. Τελειώνει το ένα, ξεκινάει το άλλο και πάει λέγοντας, μέχρι να ολοκληρωθεί. Εδώ όλα τελειώσαν στο 20 δευτερόλεπτο. Θα μπορούσε να ήταν 200 τα δευτερόλεπτα και πάει λέγοντας. Δεν πάει να πει ότι εσείς την ώρα που κάνει αλφα-συν θα κάνετε ταυτόχρονα και β-συν. Κατανοητή ή ετεροχρονισμένη. Ορίστε. Δεν θα μπορούσε το εμβόλιο β να ξεκινάει από τα 5 δευτερόλεπτα κατά τη διάρκεια του α πλήν. Προφανώς και θα μπορούσε να ξεκινάει, αλλά αναφέρεσαι σε άλλο σενάριο εφαρμογής, το οποίο θα ακολουθήσει. Είναι άλλο κομμάτι τελείως. Προφανώς και θα μπορούσε. Εδώ γίνονται όχι μόνο δύο ταυτόχρονες κινήσεις εμβόλων, άπειρα. Άπειρων εμβόλων ταυτόχρονες κινήσεις για να έχεις ένα τελικό προϊόν σε μια γραμμή συσκευασίας, ας το πούμε. Δεν περιμένουμε σε γραμμή συσκευασία σε ένα να έρθει, άντε το άλλο. Θα κάναμε μέρες για να πάρουμε ένα γιαουρτάκι. Το γιαουρτάκι το παίρνουμε σε κάτι δευτερόλεπτα. Εντάξει. Λέμε λοιπόν ότι τα πνευματικά διαγράμματα συνθέτων συστημάτων όπου μερικά έμβολα αέρος μετά την παροχή ενός σήματος έναρξης, το είπα, σήμα έναρξης, ότι εγώ το ξεκινάω το σύστημα, όταν λοιπόν συνεργάζονται σε μια ακολουθία συσχετισμένων κινήσεων, μπορεί να φανούν λίγο δύσκολα. Ερχόμαστε στην περίπτωση που δεν είναι ετεροχρονισμένη η κίνηση, που δεν κάνω α συν, περιμένω, α πλην, περιμένω και πάει λέγοντας, αλλά υπάρχει ακολουθία συσχετισμένων κινήσεων και εισάγουμε για πρώτη φορά αυτό που μας πρότεινε και ο συνάδελφός μας να εισάγουμε, έτσι κι αλλιώς θα το βάζαμε, τη συγχρονισμένη κίνηση τεσσάρων εμβόλων. Όταν λέμε συγχρονισμένη κίνηση, πάει να πει ότι την χρονική διάρκεια που γίνεται το α-συν εξελίσσεται και κάτι άλλο από τα έμβολα του συστήματος ταυτόχρονα με το α-συν. Αυτό πώς απεικονίζεται, πώς περνάει υπομορφή σεναρίου κίνησης. Αυτό λέγεται σενάριο κίνησης. Περνάει έτσι. Και τι διαφορά έχει από το κομμάτι της ετεροχρονισμένης κίνησης. Παρατηρώ ότι εδώ τα έμβολα και τα σύμβολα των εμβόλων μου βρίσκονται σε δύο οριζόντιες γραμμές, όχι σε μία. Γίνεται λιγάκι πιο πολύπλοκο. Πρόκειται για μία συγχρονισμένη κίνηση τεσσάρων εμβόλων, A, B, C, D, και μάλιστα, ακριβώς επειδή η κίνηση λέγεται συγχρονισμένη, που πάει να πει ότι έχω συσχετισμένες κινήσεις, πάει να πει ότι την ώρα που εξελίσσεται κάτι, κατά την ίδια χρονική στιγμή και κάτι άλλο εκτελείται,
πρέπει να τη χωρίσω σε φάσεις. Ο άξονας των χρόνων είναι εδώ από κάτω. Παρατηρώ ότι όταν το α κάνει πρόση, όταν βρίσκομαι στην πρόση του α στο α συν, τότε υπάρχει ταυτόχρονα και μία εξέλιξη και μία πρόση του β εμβόλου. Χωρίζουμε με μία γραμμή εδώ την κίνηση α συν και β συν και έχουμε ολοκληρώσει την πρώτη φάση της εφαρμογής. Επόμενη φάση της εφαρμογής, από γραμμούλα σε γραμμούλα κάθετη, είναι και μία διαφορετική χρονική εξέλιξη. Μία διαφορετική φάση. Κάνει το σε πρόση και παρατηρώ ότι από κάτω ακριβώς υπάρχει το ντε, το οποίο και αυτό κάνει πρόση. Άρα λοιπόν την ίδια χρονική στιγμή και το σε κάνει πρόση και το ντε κάνει πρόση. Τελειώνει η δεύτερη φάση. Τρίτη φάση, το α κάνει επιστροφή, το σε κάνει επιστροφή. Όταν θα έχουν ολοκληρώσει τα δύο έμβολα της κινήσης τους, έχει ολοκληρωθεί και η τρίτη φάση. Από εκεί και μετά, το σενάριο της εφαρμογής είναι τυχαίο και παρατηρώ ότι το β δεν έχει κάποιο σύμβολο από κάτω του. Άρα λοιπόν, σε αυτήν εδώ τη φάση, τι εκτελείται, την τέταρτη φάση, εκτελείται μόνο η επιστροφή του β. Στην πέμπτη φάση τι εκτελείται, μόνο η επιστροφή του ντε. Δεν με υποχρεώνει κάποιος παντού σε όλες μου τις φάσεις να έχω ταυτόχρονες κινήσεις, αλλά εξ ορισμού, εάν έστω και σε μία φάση υπάρχει ταυτόχρονη κίνηση, τότε η κίνησή μου λέγεται συγχρονισμένη. Να δώσω παράδειγμα. Το αντιγράφω εδώ για να μιλήσουμε και με χρόνους. Μισό λεπτάκι. Είπα ότι εδώ από κάτω είναι ο άξονας των χρόνων. Και πήγα και χώρισα σε φάσεις. Εντάξει. Και εδώ είναι το 0. Τι εννοώ ότι χωρίζω σε φάσεις. Για παράδειγμα, η παλινδρόμηση του εμβόλου α, μάλλον το α συν, έχει χρονική διάρκεια, για παράδειγμα, 10 δευτερόλεπτα. Και για να γίνει το β, είναι διαφορετικό έμβολο. Άλλες παροχές, άλλοι χρόνοι. Για να γίνει το β συν, απαιτούνται 5 δευτερόλεπτα. Εδώ πέρα, τι νούμερο θα βάλω. Ορίστε. Θα βάλω το 10. Γιατί. Ναι. Στα 5 σεκόντ σταματάει το β. Ναι. Και το α. Ωραία. Η απάντηση λοιπόν είναι σωστή αυτή που δίνει ο συνάδελφός μας. Εμένα, εδώ είναι η πρώτη φάση, δεύτερη φάση, τρίτη φάση και πάει λέγοντας τέταρτη φάση, πέμπτη. Για να ολοκληρωθεί η φάση μου, θα πάρω οπωσδήποτε τη χρονική διάρκεια που απαιτείται για να ολοκληρωθεί η εφαρμογή και αφού δεν είναι και τα δύο των 5 δευτερολέπτων ή των 10 δευτερολέπτων, για να αλλάξω φάση θα πρέπει να έχει ολοκληρωθεί η προηγούμενη. Ναι, αλλά πότε ολοκληρώνεται η προηγούμενη? Στα 10 δευτερόλεπτα. Γιατί? Γιατί το μεν β είναι γρήγορο, θέλει 5 δευτερόλεπτα, το δε α είναι πιο αργό και θέλει 10. Δεν μπορώ να ξεκινήσω το σε συν και το ντε συν εάν δεν έχει ολοκληρωθεί το α συν. Όχι. Ένα λεπτό, Λαμπρινή, για να ξεκινήσουμε. Ένα λεπτό. Για να ξεκινήσουμε να μετράμε τη χρονική στιγμή τάφισον 0, η συγκεκριμένη εφαρμογή λέει ότι ξεκινάνε και το αλφασίν και το βίτασίν ταυτόχρονα. Όταν ένα από τα δύο τελειώσει, μετά ξεκινάει το επόμενο. Εάν εσύ θέλεις αυτό το 5 να το παίξεις ανάμεσα στο 7 και στο 12, τότε εδώ πέρα δεν θα βάλω 10, θα βάλω 12. Με άλλα λόγια, πάντα το ερώτημα το σωστό τίθεται. Η εξέλιξη είναι αυτή, αλλά πες μου για ποια εφαρμογή μιλάς. Στη συγκεκριμένη εφαρμογή ξεκινάμε από το 0 και πάμε μέχρι το 10. Ορίστε. Μπορούσαμε, εφόσον γίνεται ταυτόχρονα το α και το β, μέχρι να ολοκληρωθεί το α να γίνονται και το β πλην,
Μα μιλάς για άλλη εφαρμογή, αγαπητέ μου. Προφανώς και γίνεται. Εγώ σας περιγράφω την πιο απλή εφαρμογή συγχρονισμένης κίνησης με 4 έμβολα. Αν εσείς θέλετε να βάλετε 204 έμβολα και όχι 4 και θέλετε να τα ξεκινάτε μπερδεμένα, προφανώς και μπορείτε. Αλλά η απάντηση είναι δώσε μου το σενάριο της εφαρμογής και τους χρόνους για να σου ζωγραφίσω εγώ αυτό το πραγματάκι που έχω κάνει στον πίνακα. Προφανώς και γίνεται. Και εδώ πέρα δεν θα μπορούσε να ήταν μόνο το βιτασίν, θα μπορούσε να ήταν και το ντεσίν, θα μπορούσε να ήταν και το σεσίν. Και πάει λέγοντας, δώσε μου την εφαρμογή να σου πω τι θα βάλω είναι η απάντηση. Στην προκειμένη περίπτωση, με ενδιαφέρει να καταλάβετε, στο απλό αυτό παράδειγμα, με ενδιαφέρει να καταλάβετε τους χρόνους. Ένα λεπτό. Με ενδιαφέρει να καταλάβετε τους χρόνους. Για παράδειγμα, το σεσίν είναι 2 δευτερόλεπτα και το ντεσίν είναι 3 δευτερόλεπτα. Εδώ τι θα βάλω, έτσι όπως το έχω κάνει εγώ. Λέγε. 3. Γιατί φίλε μου 3 δευτερόλεπτα, θα νεκρώσεις το χρόνο στο 10, θα τον μηδενίσεις και θα ξαναξεκινήσεις. Μη βιάζεσαι. Τι θα βάλω εδώ. Έλα. 13. Γιατί θα βάλω 13. Γιατί παίρνουν το χρόνο που είναι το μεγαλύτερο. Μπράβο. Γιατί συγκρίνω τους δύο χρόνους. Το κριτήριο είναι να συγκρίνω τους δύο χρόνους που θέλει το ντεσίν και το σεσίν και παίρνω τον μεγαλύτερο. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος? Της πρόωσης του ντε. Ναι, αλλά αυτά τα 3 δευτερόλεπτα δεν μπορώ να τα βάλω εδώ 3 δευτερόλεπτα. Δεν ξαναπήρα αρχή των αξώνων εδώ. Η αρχή των αξώνων το 0 είναι όταν πατάω τον μπουτόν start και ολοκληρώνεται η εφαρμογή μου στο τέλος εδώ κάτω. Εδώ κάτω μπορεί να είναι 5 ώρες. Δεν με ενδιαφέρει πόσο θα είναι. Έχω όμως ένα κοινό σημείο εκκίνησης, το οποίο ποιο είναι αυτό. Στα 10 έγινε η πρώτη φάση. Η δεύτερη φάση πότε τελειώνει? Στο 10 που είναι η πρώτη, συν τη μεγαλύτερη χρονική διάρκεια που απαιτείται για σε συν και ντε συν. Άρα εδώ σωστά θα βάλω 13. Εδώ έχω 1 σεκόντ, εδώ έχω 7 σεκόντ. Τι θα βάλω εδώ? 17. Ποιος είπε 17? Γιατί βιάζεσαι? Δεν ξαναμηδενίζω τους χρόνους μου. Εδώ είναι το 0. Μπορεί να μην φαίνεται γιατί είμαι εγώ μπροστά και το κρύβω. Εδώ είναι το 0. Έχω φτάσει στο 13, έχει ολοκληρωθεί το 2 φ, η δεύτερη φάση. Εδώ πέρα τι χρόνο θα βάλω? 20. Είναι ο ακριβώς προηγούμενος και από τη σύγκριση παίρνω το μεγαλύτερο. Άρα 20. Παρατηρώ ότι αυτό θέλει μόλις ένα δευτερόλεπτο. Άρα από το 13 στο 14, εδώ ας πούμε, το α έχει επιστρέψει και έχει αράξει. Έχει παρκάρει μέσα, τελειώσαμε. Αναγκαζόμαστε να περιμένουμε να ολοκληρώσει την επιστροφή του το σε, να φτάσουμε στο 20 δευτερόλεπτο και μετά να ξεκινήσει την επιστροφή του το β στην τέταρτη φάση του σεναρίου. Όταν το β λοιπόν θέλει για την επιστροφή του 6 δευτερόλεπτα, γιατί για την πρόωση ήθελε 5, όταν θέλει λοιπόν για την επιστροφή του 6, αυτομάτως το 6 θα το προσθέσω στο 20. Δεν έχω να συγκρίνω κάτι. Γιατί? Γιατί στην τέταρτη φάση εκτελείται μόνο μία κίνηση. Αφού εκτελείται μόνο μία κίνηση, 6 και 20, 26. Και πάει λέγοντας. Αν είχα 200 φάσεις θα έπρεπε να κάνω αυτό το πραγματάκι. Επίσης, στη συγχρονισμένη κίνηση είπαμε ότι έχω μία γραμμή με σύμβολα, οριζόντια, όπως και στην ετεροχρονισμένη, αλλά έστω και μία φορά, κάτω από μία κίνηση, υπάρχει και μία άλλη, η οποία εκτελείται ταυτόχρονα. Θα μπορούσα να έχω, πόσα έμβολα θέλετε? 3. Α, Β, A, B, C. Θα περιγράψω λοιπόν μία κίνηση. Α συν Α πλην Β συν Β πλην Αυτή τι κίνηση είναι εδώ? Συγχρονισμένη, λέει ο Μίλτος. Λέγε. Δεν γίνεται αυτό που λες, εξορισμού. Γιατί θα είναι είτε συγχρονισμένη είτε ετεροχρονισμένη. Αν θέλεις να επαναλάβω τους δύο ορισμούς, μου είναι εύκολο για να το ξεκαθαρίσεις. Αλλά έχει δύο κίνηση. Μία είναι με σειριακή και υπάρχει και μία εντολή που δεν είναι δύο. Αυτό όλο που έχω βάλει σε κυκλάκι
είναι ένα σενάριο συγκεκριμένης εφαρμογής. Είναι για να παλετοποιήσει κυβότια. Δεν γίνεται να είναι και ταυτόχρονα συγχρονισμένη και ταυτόχρονα ετεροχρονισμένη. Αυτό που είναι στο κυκλάκι λοιπόν είναι μια έξτρα εφαρμογή. Μου ζήτησε ο συνάδελφος να βάλω τρία έμβολα και ρωτάω τι είναι, συγχρονισμένη ή ετεροχρονισμένη. Ορίστε. Είναι συγχρονισμένη γιατί είπατε πριν ότι έστω και μία να έχει ταυτόχρονη κίνηση. Πες το δυνατά. Είναι συγχρονισμένη γιατί είπατε πριν ότι έστω και μία ταυτόχρονη κίνηση να έχει. Αν πάω να χωρίσω φάσεις εδώ και να βάλω τον άξονα των χρόνων, αυτή είναι η πρώτη, αυτή είναι η δεύτερη, αυτή είναι η τρίτη, αυτή είναι η τέταρτη και αυτή είναι η πέμπτη. Παρατηρώ ότι στην τέταρτη φάση υπάρχει ταυτόχρονη κίνηση, η επιστροφή του Β και η πρόωση του Σ. Άρα εξ ορισμού πρόκειται για συγχρονισμένη κίνηση τριών εμβόλων τυχαίας εφαρμογής. Με την ίδια ακριβώς συλλογιστική που ρώτησα πριν πόσα έμβολα θέλετε να βάλω και μου είπατε τρία, θα μπορούσα να είχα βάλει όχι τρία, 300 έμβολα. Αν είχα μία γραμμή λοιπόν, τα 300 έμβολα για να ολοκληρωθεί σε ετεροχρονισμένο σενάριο, πόσα σύμβολα πρέπει να βάλω? 600 έμβολα, 600 σύμβολα. Κάθε έμβολο κάνει πρόωση και επιστροφή. Αν ήταν 300, θα έπρεπε να βάλω 600 γράμματα με συν πλήν. Εάν έστω και σε μία θέση από τις 600, από αυτές τις φάσεις, αν έστω και σε μία στιγμή μόνο από τις 600, παραλαμβάνω, υπήρχε αυτό το φαινόμενο, τότε δεν θα ήταν ετεροχρονισμένη, θα ήταν συγχρονισμένη. Έλα. Έχω μια απορία. Να στυλίσω. Θέλω να με κλείσετε, γιατί στην συγχρονισμένη κίνηση, ο χρόνος που έχετε βάλει προσθετικά τα δευτερόλεπτα, 10, 13, 20, και στην ετεροχρονισμένη, το έχετε βάλει 10, 5 δευτερόλεπτα, δηλαδή πόσο διαρκεί κάθε μία κίνηση. Και στην ετεροχρονισμένη και στη συγχρονισμένη, ο χρόνος προστίθεται. Οπότε και στο β' συν στην ετεροχρονισμένη, θα εξηγήσει μέσα 15. Στο β' συν στην ετεροχρονισμένη, εδώ. Ναι. Αν το βάλουμε σε τέτοιο... Πριν δεν είδες στο διάγραμμα ότι ο χρόνος ήταν συνεχόμενος από 0 και εξελισσόταν προς τα αριστερά. Δεν τον σταμάτησα σε καμία φάση τον χρόνο. Αυτή εδώ η παυλίτσα που ρωτάς για το Β, αυτό δεν, εδώ δεν αναφέρεσαι. Σε κάποιο σημείο εδώ μέσα σταματάει το Β συν, ας πούμε, και ξεκινάει το Β πλην. Δεν το ξέρουμε όμως αυτό. Εδώ μου δίνει χρόνος παλινδρόμησης. Αν το Β συν εδώ είναι 2 και το Β πλην είναι 3, αθεριστικά είναι 5. Άρα λοιπόν εδώ ξεκινάω από το 10, πάω μέχρι το 2 που τελειώνει το Β συν, είμαι στο 12, συνεχίζεται γιατί έχω την ίδια ακριβώς απέτηση σε αέρα, την ίδια κατανάλωση αέρα. Εδώ είναι το 13, συνεχίζεται και φτάνει μέχρι το 15 όπου ολοκληρώνεται η παλινδρόμηση του Β. Τότε πάει και αθρηστικά. Προφανώς πάει αθρηστικά και εκεί. Και στις δύο κινήσεις ο χρόνος είναι κοινός και η ζωή μας. Δεν μπορούμε να σταματήσουμε σήμερα 14 του μήνα και να ξαναξεκινήσουμε, να περάσει ένα μήνα και να ξαναβρισκόμαστε το 14 Νοεμβρίου. Ο χρόνος είναι νάτος, 0 και περπατάει. Αν εσύ κάνεις εδώ χωρίσεις τις φάσεις σου, που είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε πότε χωρίζουμε φάσεις, αν χωρίσεις καλά τις φάσεις σου, για να ολοκληρωθεί η δεύτερη πρέπει να έχει τελειώσει η πρώτη. Άρα προσθέτω, συγκρίνω και προσθέτω, συγκρίνω και προσθέτω. Και φτάνω μέχρι εδώ που είναι το 5 ώρες. Θα μπορούσε, δεν ξέρω και εγώ να ήταν τι. Το D πλήν, ας πούμε, μπορεί να έχει χρόνο επιστροφής 4,6 ώρες. Γιατί να μην έχει? Μπορώ να το ρυθμίσω αν έχει, προφανώς και μπορώ. Επαναλαμβάνω λοιπόν ότι στη συγχρονισμένη κίνηση είναι πολύ σημαντικό να ξέρω να ορίζω φάσεις, να χωρίζω φάσεις και τους χρόνους μου να τους προσθέτω. Εξηγήσαμε για ποιο λόγο. Από εκεί και μετά, με δεδομένη αυτή την εφαρμογή, με δεδομένο αυτό το σενάριο κίνησης, εισάγουμε την έννοια του πίνακα θέσεων εμβόλων. Ο πίνακας θέσεων εμβόλων είναι ένας τρόπος αναπαράστασης αν δεν έχω το σενάριο κίνησης, αυτό εδώ. Αν έχω το σενάριο κίνησης είμαι εντάξει. Αν μου ζητηθεί από σενάριο κίνησης να βγάλω τον πίνακα θέσεων εμβόλων
ή το ανάποδο, μου δίνουν τον πίνακα θέσεων εμβόλων και πρέπει να βγάλω το σενάριο κίνησης, είναι κάτι το οποίο πρέπει να ξέρετε να το παίζετε στα δάχτυλά σας. Πώς συμπληρώνω ένα τέτοιο πίνακα? Στην πρώτη στήλη πάω και γράφω τα έμβολά μου ποια είναι, α, β, σ και ντ. Τώρα έχω το σενάριο, να το, αυτό είναι. Πόσα έμβολα λοιπόν? 4. Ξεκινάω από το α και πάω προς τα κάτω. Ακριβώς μετά τη στήλη των εμβόλων υπάρχει μία στήλη η οποία λέγεται στήλη ηρεμίας. Σε όλο τον πίνακα θέλω να πω ότι όταν έχω πλην και όταν έχω συν είναι οι θέσεις στις οποίες βρίσκεται κάθε στιγμή το έμβολο. Στο πλην είναι στην επιστροφή του, είναι μέσα. Στο συν του είναι έξω, το έμβολο έχει κάνει πρόωση. Άρα λοιπόν με πλην θα συμβολίζω ότι το έμβολο ηρεμεί μέσα στον κύλινδρο και με συν θα συμβολίζω ότι το έμβολό μου βρίσκεται έξω από τον κύλινδρο. Στην ηρεμία λοιπόν έχω βάλει στο α πλην, στο β πλην και στο σ πλην και στο ντ πλην. Είναι τυχαίο ή έχει μπει συγκεκριμένα σε όλα πλην για κάποιο λόγο? Πώς δεν γίνεται? Να ξεκινάει από πλην, θες να πει? Ε, βέβαια. Να ξεκινάει από συν και να κάνει κίνηση. Αμέ, ανύψωση. Ό,τι θες γίνεται. Άρα τυχαίο. Ο συνάδελφός μας λέει ότι είναι τυχαίο ότι έχω βάλει εδώ 4 πλην. Άλλη άποψη. Ορίστε. Το σύστημα που θέλουμε να δημιουργήσουμε απαιτεί 4 πλην. Τι εννοείς? Έτσι ξεκινάει. Έτσι ξεκινάει. Γιατί? Από πού το συμπεραίνεις αυτό ότι έτσι ξεκινάει? Μα γιατί το έχεις δηλώσει ότι στην κατάσταση ηρεμίας είναι όλα στο πλήν? Και γιατί δεν βάλαμε παντού συν, είναι η ερώτηση. Τη φαντασία σας εξάπτω αυτή τη στιγμή. Γιατί η λαμπρινή βρίσκεται μέσα? Αν είναι ανυψωτικό μηχάνημα, όπως είπε ο συνάδελφος, θα είναι έξω, θα του κρεμάσει το βάρος και θα πρέπει να το ανασηκώσει, άρα να κάνει πλήν. Σύμφωνα με το σενάριο, όλα τα έμβολα θα κάνουν συν. Αυτή είναι η απάντηση που περίμενα. Κοιτάω πάντα το σενάριο και βλέπω ότι την πρώτη φορά που συναντώ κάθε έμβολο, το α, το β, το σ και το ντ, εδώ είναι η πρώτη φορά που βλέπω το α, πρώτη φορά που βλέπω το β, τελειώνει μια φάση, μετά στην άλλη φάση βλέπω το σ πρώτη φορά, δεν το έχω ξαναδεί, και το ντ πρώτη φορά. Παρατηρώ λοιπόν ότι την πρώτη φορά που συναντώ κίνηση των εμβόλων μου, αυτά κάνουν πρόωση. Για να είναι σε θέση, ρε παιδιά, ένα έμβολο να κάνει πρόωση, πού υποτίθεται ότι ήταν πριν? Στο πλην. Άρα λοιπόν όλα μου τα έμβολα και το α και το β και το σ και το ντ ηρεμούν μέσα στους θαλάμους, ηρεμούν μέσα στον κύλινδρο έτσι ώστε βάσει του σεναρίου όταν χρειαστεί να κάνουν συν να μπορέσουν να το κάνουν. Αν εδώ είχα βάλει στο α συν και εδώ πέρα στην πρώτη φάση μου έλεγε α συν, θα μπορούσε να εκτελεστεί? Ορίστε. Θα πρέπει να ξεκινάει α πλην. Ναι, αλλά δεν μπορώ να αλλάξω το σενάριο κίνηση. Αυτή είναι η εφαρμογή. Μου λένε πάρε αυτό και βγάλε μου τον πίνακα. Δεν μπορώ εγώ να πάω να το σβήσω εδώ και να βάλω πλήν επειδή με βολεύει. Αφού θέλω και τα τέσσερα, τυχαία η εφαρμογή, θέλω και τα τέσσερα να κάνουν πρόωση, η ικανή και αναγκαία συνθήκη για να συμβεί πρόωση είναι το έμβολό μου να είναι μέσα στον κύλινδρο. Να είναι στο πλήν. Άρα λοιπόν η ηρεμία μου εδώ έτυχε να είναι και τα τέσσερα πλήν. Εάν το σενάριο εδώ. Ορίστε, είχε πλην. Πώς θα ήταν η ηρεμία μου? Τέλεια. Το έμβολό μου θα ηρεμούσε έξω το α. Θα ηρεμούσε στην πρόωση, έτσι ώστε την πρώτη φορά που θα το συναντήσω εγώ να μπορέσει να κάνει επιστροφή. Ερώτηση. Ακούει. Πρέπει να υποτίθεται ότι όταν θα είναι ξεκινάει με πλην, το πάλι θα είναι συμπεχάνει τα δύο πλην. Δεν κατάλαβα. Σε ποιο έμβολο αναφέρεσαι? Όταν ξεκινάω, όταν το βλέπω εδώ πρώτη φορά πλην. Ναι, πρέπει και το. Παρακάτω θα οφείλει να κάνει συν, ναι. Εντάξει, προφανώς διόρθωσα μόνο αυτό, για να καταλάβουμε την έννοια της ηρεμίας. Ορίστε. Είπατε πριν ότι είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε να χωρίζουμε τις φάσεις. Ναι. Ας πούμε σε ένα άλλο σενάριο, θα μπορούσαμε στην πρώτη φάση και δεύτερη να είναι ουσιαστικά μία φάση και να κάνει κατευθείαν α συν, β συν, σ συν, δ συν. Ναι, αλλά τότε θα ήταν γραμμένα κατακόρυφα. Α, αυτό ήθελα να ρωτήσω.
Πώς μπορεί να χωρίζουμε τις φάσεις. Τη φάση τη χωρίζω εκεί που τελειώνει. Κάθε φορά, αν ξέρω το χρόνο, ok. Αν δεν ξέρω το χρόνο, το βλέπω από τα σύμβολα. Α συν, εδώ, στην οριζόντια, θα περιλαμβάνω πάντα μόνο ένα σύμβολο. Αυτή είναι η οριζόντια. Σε κάθε φάση περιλαμβάνω ένα σύμβολο εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ. Μπορούσα να είχα πάλι 100 έμβολα προς τα κάτω. Αλλά θα ήταν το ένα κάτω από το άλλο, στην κάθετο, και θα είχα μια στήλη του ενός συμβόλου και των πολλών γραμμών. Εντάξει. Συνεχίζω προς τα δεξιά. Μετά την ηρεμία πάω και χωρίζω εδώ στήλες 5. 1, 2, 3, 4, 5. Αυτές οι στήλες είναι αυτές οι στήλες. 1, 2, 3, 4, 5. Δηλαδή, με άλλα λόγια, οι στήλες αυτές αναπαριστούν τις φάσεις, τις χρονικές εξελίξεις. Για παράδειγμα, αφού είμαι στην ηρεμία, σε αυτήν εδώ τη χρονική εξέλιξη, τι θα βάλω, τι χρόνο θα βάλω εδώ. 0 προφανώς. Γιατί? Γιατί εδώ ηρεμούν όλα και περιμένουν πότε θα πάω εγώ να πατήσω start. Άρα λοιπόν αυτό εδώ το σημείο είναι το 0, γιατί εδώ πατάω start και ξεκινάει η πρώτη φάση. Εδώ είναι πάλι πίνακας χρόνων. Αυτός ο χρόνος εδώ είναι αυτός ο χρόνος. Από 0 έως 10. Αν ήθελα να βάλω νούμερα στον πίνακα, θα βάζα εδώ το 0 και εδώ το 10. Σε αυτή τη χρονική διάρκεια από 0 έως 10, το σενάριό μου λέει ότι έχω πρόωση στο α και πρόωση στο β. Πώς θα τα συμβολήσω αυτά στον πίνακά μου? Όταν κάνουμε πρόωση έχουμε το συν, και εδώ και εδώ, και η παρένθεση είναι για να διαχωρίζει το πότε εξελίσσεται η κίνηση ή το πότε απλά ισορροπεί το έμβολό μου σε μία θέση. Επαναλαμβάνω, αφού το α κάνει πρόωση στην πρώτη φάση, τότε οφείλω το σύμβολο της πρόσης που είναι το συν να το βάλω μέσα σε παρενθέσεις. Όταν το σύμβολο είναι στην παρένθεση, πάει να πει ότι εκείνη την ώρα κινείται. Ποια είναι η ώρα που κινείται το α και κάνει πρόση? Από εδώ μέχρι εδώ. Έκανε πρόση το α. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει ότι θα βάλω παρενθέσεις στο συν. Ομοίως, τι μου περιγράφει το σενάριο μου εδώ για β? Τι παθαίνει το β στην πρώτη φάση? Κάνει πρόωση. Θα βάλω το συν που είναι το σύμβολο της πρόωσης και θα το βάλω μέσα σε παρενθέσεις, γιατί από 0 έως εδώ το β μου κάνει πρόωση. Το σε και το ντε μετέχουν στην πρώτη φάση σε κάποιο είδους κίνησή τους? Όχι, είναι η απάντηση. Νάτι η πρώτη φάση, δεν βλέπω εγώ πουθενά εδώ σε και ντε. Αφού δεν μετέχουν, αντιγράφω την ακριβώς προηγούμενη τους κατάσταση. Η ακριβώς προηγούμενη τους κατάσταση εδώ είναι η κατάσταση ηρεμίας. Αφού δεν κινούνται, πάει να πει ότι εξακολουθούν να ηρεμούν στο πλήν εδώ και στο πλήν εδώ. Δεύτερη φάση των κινήσεων. Μετέχει το α και το β στη δεύτερη φάση? Δεν μετέχει το α και το β, μετέχει μόνο το σε και το ντε. Αφού δεν μετέχει το α και το β, οφείλω να αντιγράψω την ακριβώς προηγούμενη κατάσταση. Ποια είναι η ακριβώς προηγούμενη κατάσταση του α και του β? Το συν, δηλαδή ότι έχουν κάνει πρόωση. Νάτι εδώ και νάτι εδώ. Φτάσαν στο τέρμα, όταν τελείωσε αυτός ο χρόνος, φτάσαν στο τέρμα της πρόωσης και μένουν εκεί αφού δεν μετέχουν στη δεύτερη φάση κανένας είδους κίνηση. Θα τα βάλω όμως χωρίς παρενθέσεις. Γιατί στη δεύτερη φάση, αφού δεν μετέχουν, δεν κινούνται. Η παρένθεση μπαίνει μόνο στη φάση κατά την οποία το έμβολο κινείται. Αντιγράφω την προηγούμενη χωρίς τις παρενθέσεις. Ποια είναι αυτά τα έμβολα τα οποία μετέχουν στη δεύτερη φάση? Το σε και το ντε, και μάλιστα κάνουν πρόωση. Σε και ντε εδώ. Και αφού κάνουν πρόωση, με την ίδια συλλογιστική του α και του β, θα τα βάλω μέσα σε παρενθεσούλες. Σε, συν εδώ και συν εδώ με παρενθέσεις. Άρα λοιπόν εδώ, σε αυτήν τη χρονική στιγμή, έχει τελειώσει και η δεύτερη φάση. Είναι και τα τέσσερα μου έμβολα έξω, στη φάση της πρόωσης. Το 1, το α και το β εξελίχθηκε η πρόωσή τους στην πρώτη φάση, ορίστε νάτι. Το σε και το ντε εξελίχθηκε η πρόωσή τους στη δεύτερη φάση, νάτι. Άρα αυτό εδώ το σημείο που έχει τελειώσει η δεύτερη φάση είναι αυτό, το 13. Συνεχίζεται η κίνηση. Εγώ την περιγράφω πολύ αργά, η εξέλιξη μπορεί να είναι πολύ γρηγορότερη. Συνεχίζεται η κίνηση και παρατηρώ ότι στην τρίτη φάση έχω επιστροφή του α και επιστροφή του σε. Εκτελείται η επιστροφή του α
Άρα λοιπόν θα βάλω πλην και μάλιστα μέσα σε παρένθεση, αφού από εδώ μέχρι εδώ εξελίσσεται η επιστροφή του και εξελίσσεται και η επιστροφή του σε στην τρίτη φάση. Άρα λοιπόν θα βάλω το πλην εδώ και μάλιστα θα έχει παρενθεσούλα εδώ και παρενθεσούλα εδώ, δεδομένου ότι στη χρονική διάρκεια από εδώ μέχρι εδώ, κατά τη διάρκεια της τρίτης φάσης, έχω την επιστροφή του. Το β και το ντ, το μπ και το ντ, θα κινούνται κατά την τρίτη φάση. Τι μου λέει το σενάριο? Το μπ και το ντ κινούνται? Όχι. Άρα ποια φάση τους θα αντιγράψω, ποια κατάστασή τους θα αντιγράψω? Την ακριβώς προηγούμενη. Εδώ το β ήταν έξω, την αντιγράφω, νάτι. Και το ντ ήταν έξω, είχε κάνει την κίνησή του, θα την αντιγράψω την κατάστασή του συν. Εννοείται χωρίς παρένθεση, αφού δεν κινείται στην τρίτη φάση το ντ έμβολο. Ομοίως τέταρτη φάση. Πάω και βλέπω ότι υπάρχει μόνο μία κίνηση πια του β και μάλιστα την κίνηση είναι επιστροφή. Άρα το β, αφού κάνει επιστροφή, θα βάλω το πλην, το σύμβολο της επιστροφής και μάλιστα μέσα σε παρενθέσεις για να δηλώσω ότι κατά την τέταρτη φάση συμβαίνει αυτό. Και τα άλλα τρία τα αντιγράφω. Τι είχα στο α πριν, στην τρίτη φάση, είχα επιστροφή. Να την αντιγράφω και στην τέταρτη. Τι είχα στο σε επιστροφή πλην, την αντιγράφω και στην τέταρτη. Και πρόωση στο ντε, παραμένει το ντε σε φάση πρόωσης. Πέμπτη και τελευταία φάση, τι μου λέει το σενάριο, ποιος κινείται? Επιστρέφει το ντε. Αφού επιστρέφει το ντε, θα το βάλω το πλην του μέσα σε παρενθεσούλα και τα τρία από πάνω, τα οποία είναι στη φάση της επιστροφής από την προηγούμενη φάση, απλά τα αντιγράφω. Κανόνας για να ελέγξω ότι ο πίνακας μου είναι σωστός. Πρέπει η φάση της ηρεμίας, η κατάσταση της ηρεμίας, να ταυτίζεται με το τέλος της τελευταίας φάσης της εφαρμογής. Παναλαμβάνω, η κατάσταση στην ηρεμία μου είναι όλα πλην. Αυτή η κατάσταση των εμβόλων πρέπει να ταυτίζεται με την κατάσταση των εμβόλων στο τέλος της τελευταίας φάσης. Ποια είναι η τελευταία φάση? Εδώ η πέμπτη. Ποιο είναι το τέλος της τελευταίας φάσης? Αυτή εδώ η γραμμούλα. Γιατί είπαμε ότι αυτός ο άξονας εδώ είναι ο άξονας των χρόνων. Άρα, ό,τι κατάσταση έχω σε αυτό το χρόνο για τα τέσσερα μου έμβολα, πρέπει να έχω και σε αυτό το χρόνο που είναι ο 0 για τα τέσσερα μου έμβολα. Τι κατάσταση έχουν και τα τέσσερα μου έμβολα εδώ? Πλην. Είναι μέσα στους κυλίνδρους. Τι κατάσταση έχω και για τα τέσσερα μου έμβολα εδώ? Πλην. Γιατί είναι μέσα στους κυλίνδρους. Δεν με πειράζει που εκτελείται η κίνηση, η επιστροφή εδώ πέρα του σε. Δεν με πειράζει γιατί ξεκινάει από εδώ η επιστροφή και τελειώνει εδώ. Εγώ είπα ότι αυτό το σημείο ψάχνω. Άρα εδώ ακριβώς έχω ακριβώς τα ίδια φαινόμενα με αυτά εδώ και αυτό πάει να πει ότι ο πίνακας μου είναι σωστός. Αν θέλετε να το σημειώσετε, να το ξαναπώ, για να κάνω έλεγχο ότι είναι σωστός ο πίνακας, θα πρέπει η κατάσταση ηρεμίας μου να ταυτίζεται ακριβώς με τη χρονική στιγμή που τελειώνει η τελευταία φάση της εφαρμογής. Απλό είναι το κύκλωμα εδώ με τα τέσσερα έμβολα. Αν ήταν 100 πάλι τα έμβολα, θα είχαμε πάρα πολλές φάσεις, θα καταλαβαίναμε μόνοι μας ποια είναι η φάση της ηρεμίας, πώς θα το καταλαβαίναμε, θα παίρναμε ακριβώς την αντίθετη κατάσταση από αυτή που συναντάμε κάθε φορά με βάση του σεναρίου των εμβόλων και για να το ταυτοποιήσουμε θα κοιτάγαμε όλες τις καταστάσεις των εμβόλων να είναι ίδιες ακριβώς με την τελευταία χρονική εξέλιξη που έχει ο πίνακάς μου. Αν ισχύει αυτό, αν ξεκινάω με όλα πλην και τελειώνω με όλα πλην, τότε είμαι σωστός. Ορίστε. Σε περίπτωση επαναλαμβανόμενη αυτής της κίνησης είναι μία και έξω. Σε περίπτωση επαναλαμβανόμενης κίνησης, πώς θα συμβολίζουμε, τι κάνουμε? Σε περίπτωση επαναλαμβανόμενης κίνησης πιανού, του ίδιου εμβόλου. Ναι, των τεσσάρων αυτών εμβόλων. Δηλαδή από εδώ και μετά να ξανασυνεχίσει το ίδιο σενάριο. Δεν μπορεί να ξαναξεκινήσει αφού τελειώνει αλφα πλην, σε αλφα συν και ξανά τα ίδια αλφα. Ναι. Άρα λοιπόν, αν έχεις επαναληψιμότητα του ίδιου σενάριου, εσύ οφείλεις να αποτυπώσεις έναν κύκλο του σενάριου. Ο ένας σου κύκλος ξεκινάει από εδώ και τελειώνει εδώ. Αν μετά το ντε πλην ξαναξεκινάει πάλι το ίδιο πραγματάκι και πάει προς τα δεξιά γιατί
Η διαδικασία έχει επαναληψιμότητα, δηλαδή συσκευάζω προϊόντα μέσα σε ένα κυβότιο, δεν θα συσκευάσω ένα κυβότιο με δύο προϊόντα, θα είναι άπειρα τα κυβότια που θα έχουν μέσα προϊόντα. Εσύ θα αποτυπώσεις τον ένα κύκλο. Διαφορετικά. Υπάρχει άλλο σενάριο. Άμα είναι άλλο σενάριο, θα φτιάξεις άλλο πίνακα. Είναι άλλη εφαρμογή. Αυτός είναι ο κύκλος, ο ένας, ο οποίος τελειώνει στις 5 ώρες, τυχαίο το νούμερο, για μια συγκεκριμένη εφαρμογή. Ποια είναι αυτή η εφαρμογή, νάτι. Αυτό είναι το σενάριό της και αυτός είναι ο πίνακας θέσεως των εμβόλων αυτού του ενός κύκλου αυτής της εφαρμογής. Εντάξει. Εναλλακτικά και λιγάκι πιο συνηθισμένα, να πω εδώ ότι πίνακα θέσεων εμβόλων λιγάκι πιο σπάνια θα συναντήσετε. Αυτό που συναντούμε παντού και πάντα στα πνευματικά συστήματα, τα μεικτά, είτε είναι ετεροχρονισμένα είτε συγχρονισμένα, το συνηθισμένο είναι αυτό. Από εδώ ξεκινάμε πάντα. Πολύ λιγότερο χρησιμοποιούμε τον πίνακα θέσεων εμβόλων, αλλά αυτό που χρησιμοποιούμε πάρα πολύ είναι το διάγραμμα φάσεων των κινήσεων της εφαρμογής. Άρα λοιπόν, με βάση τη βαρύτητα που τα συναντάμε στην καριέρα μας, πρώτο και κύριο είναι αυτό εδώ πέρα το σενάριο με τα σύμβολα. Μετά ακριβώς έρχεται το διάγραμμα φάσεων των κινήσεων, σε συχνότητα που θα το συναντήσουμε. Και τελευταίος είναι ο πίνακας που κάναμε λίγο πιο πριν. Άρα λοιπόν θα δώσουμε ιδιαίτερη και μεγαλύτερη βαρύτητα στο σενάριο, πρώτα που έχουμε βάλει στον πίνακα, και μετά πώς το αποτυπώνουμε σε διάγραμμα φάσεων των κινήσεων. Μιλάμε πάλι για το ίδιο σενάριο, οι χρόνοι είναι πάλι οι ίδιοι και πάμε να ζωγραφίσουμε ένα διάγραμμα φάσεων. Μία κυματομορφή για καθένα από τα έμβολα τα οποία μετέχουν στο σενάριο της εφαρμογής. Αυτό σημαίνει το εξής, ότι έχω πάλι τα έμβολά μου στην πρώτη στήλη, ακριβώς μετά οφείλω να περιγράψω την ηρεμία, αλλά υπάρχει ένα μυστικό. Στο διάγραμμα φάσεων, αυτή είναι η πρώτη φάση, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη φάση και πάει λέγοντας. Αν είχαμε παραπάνω φάσεις θα τις προσθέταμε, εδώ έχουμε 5. Υπάρχει ένα μυστικό. Για κάθε ένα από τα έμβολα ορίζω ένα κελί στο διάγραμμα φάσεων. Αυτό εδώ το τετραγωνάκι. Αυτό είναι το κελί του εμβόλου α για την ηρεμία. Αυτό είναι το κελί του εμβόλου α για την πρώτη φάση. Το κελί του εμβόλου α για τη δεύτερη φάση, για την τρίτη, για την τέταρτη, για την πέμπτη. Και ομοίως για όλα μου τα έμβολα. Ο συμβολισμός που ακολουθώ για να ζωγραφίσω την κυματομορφή αυτή, την παχιά μαύρη γραμμή, είναι απλός και πρέπει να τον καταλάβουμε κατευθείαν. Όταν το έμβολό μου βρίσκεται να ισορροπεί σε θέση πλην, τότε τραβάω μία παχιά γραμμή στο κάτω μέρος του κελιού. Είπα, αυτό είναι ένα κελί. Όταν το έμβολό μου ισορροπεί στο σύν του, δηλαδή στην πρόωσή του, πάω και βρίσκω το μέσον του κελιού και τραβάω μία γραμμή παχιά, παράλληλη με τους χρόνους. Εννοείται, δεν χρειάζεται να το ξαναπώ, ότι εδώ τέρμα κάτω είναι ο άξονας των χρόνων. Επαναλαμβάνω, όταν το έμβολό μου βρίσκεται να ισορροπεί στην κατάσταση πλην, είναι μέσα στον κύλινδρο, μία παχιά γραμμή πάνω στην κάτω πλευρά του κελιού. Αντίστοιχα, όταν το έμβολό μου ισορροπεί και δεν κινείται, στην κατάσταση συν της πρόωσης, μία παχιά γραμμή στο μέσον του κελιού. Αυτό είναι το κελί της κίνησης του εμβόλου α στη δεύτερη φάση. Κίνηση του εμβόλου α στη δεύτερη φάση. Έχω, όχι είναι η απάντηση. Από πριν έχει κάνει συν όμως. Άρα ισορροπεί στο συν. Αφού ισορροπεί στο συν και δεν κινείται, νάτι εδώ μαύρη παχιά γραμμή παράλληλη με τον άξονα των χρόνων που είναι η κάτω γραμμή του κελιού. Όταν εκτελείται η πρόωση, εδώ έχω εκτέλεση της πρόωσης. Από 0 έως 10 γίνεται το α συν. Εκτελείται από 0 έως 10. Άρα λοιπόν, αφού εδώ είναι το 0 όπως έχουμε πει και εδώ είναι το 10 που ολοκληρώνεται η πρώτη φάση, από 0 έως 10 λοιπόν εκτελείται το συν. Αυτό σημαίνει ότι θα έχω μία ράμπα αύξουσα από το πλην που ισορροπούσε
μέχρι να φτάσω το συν του. Το συν είναι πάντα στο μέσον του κελιού. Έχω βαρεθεί να διορθώνω γραπτά και το συν να το έχετε πάει εδώ πάνω. Σημειώστε το όλοι σε ένα χαρτάκι, επειδή θα είναι σε εξετάσεις, σας το υπογράφω αυτό, ότι θα υπάρχει θέμα διάγραμμα φάσεων. Σημειώστε όλοι ότι το συν είναι στο μέσον του κελιού και όχι στην πάνω πλευρά του κελιού. Ξεκινάω λοιπόν από το πλήν, φτάνω μέχρι το μέσον του ύψους του κελιού μου και αυτό εδώ αναπαριστά το α συν όταν αυτό εκτελείται. Αύξουσα ράμπα από το πλήν μέχρι το συν. Στη δεύτερη φάση, τι παθαίνει το έμβολο α, έχουμε πει, υπάρχει κίνησή του? Όχι, δεν υπάρχει κίνησή του. Θα αντιγράψω την ακριβώς προηγούμενη κατάσταση, σε ακολουθία με αυτόν που λέγαμε για τον πίνακα. Ποια είναι η προηγούμενη του κατάσταση του α για να την αντιγράψω? Το συν. Πώς την αντιγράφω? Παράλληλη μαύρη γραμμή εδώ, ως προς το χρόνο, ως προς τη βάση του κελιού. Έχει ολοκληρωθεί και η δεύτερη φάση. Στην τρίτη φάση μετέχει το α. Ναι, ναι, λέει ο συνάδελφος, πολύ σωστά, να το. Μετέχει το α και μάλιστα τι κάνει? Επιστροφή. Αφού κάνει επιστροφή, θα ξεκινήσω μία ράμπα φθήνουσα αυτή τη φορά. Από το συν που υπήρχε πριν, εδώ, φθήνει προς τα κάτω και πάει και βρίσκει στο τέλος της φάσης 3, πάει και βρίσκει τον άξονα εδώ των χρόνων, δηλαδή το κάτω μέρος του κελιού. Επαναλαμβάνω, όταν εκτελείται η πρόωση είναι η ράμπα αύξουσα, όταν εκτελείται η επιστροφή είναι η ράμπα φθήνουσα. Έφτασα εδώ σε κατάσταση πλην για το έμβολο α. Στην φάση 4 και 5 έχω κίνηση του α. 4 και 5. Α έχω εδώ με τίποτα. Τι οφείλω να ζωγραφίσω για το α αφού δεν μετέχει στο 4 και στο 5? Ακριβώς την κατάσταση που έχω φτάσει εδώ, την ακριβώς προηγούμενη κατάσταση, η οποία ταυτίζεται με την ηρεμίας και είναι το πλήν, δηλαδή μία μαύρη παχιά γραμμή πάνω στο κάτω μέρος του κελιού που είναι ο άξονας των χρόνων. Νάτος. Τελείωσαμε το α. Πάω να ζωγραφίσω το β. Το β στην ηρεμία είναι πλήν, λέει το διάγραμμα φάσεων. Επαληθεύεται από το σενάριο ότι το β στην ηρεμία είναι πλήν? Προφανώς και παληθεύεται. Γιατί? Γιατί είναι ακριβώς η αντίθετη κίνηση από αυτό που του βλέπουμε να κάνει πρώτη φορά. Πρώτη φορά όταν συναντάμε το β, τι κάνει? Συν. Κάνει πρόωση. Άρα οφείλω να το ζωγραφίσω στο πλήν στην ηρεμία του. Να το πλήν. Αφού το έχω ζωγραφίσει εδώ στο πλήν, έχω τελειώσει με την ηρεμία και πάω να κάνω την απεικόνισή του σε διάγραμμα φάσεων για την πρώτη φάση. Τι κάνει το β στην πρώτη φάση? Πρόωση. Αφού κάνει πρόωση, είναι ταυτόχρονα με το α, ξεκινάω από εδώ, αύξουσα ράμπα μέχρι το μέσον του κελιού. Στην δεύτερη φάση τι κάνει το β? Παραμένει εκεί που ήταν πριν, δεν μετέχει. Άρα λοιπόν συνεχίζω παράλληλη παχιά γραμμή με τον άξονα των χρόνων. Στην τρίτη φάση πάλι δεν μετέχει, αντιγράφω ακριβώς την προηγούμενη. Στην τέταρτη φάση παρατηρώ ότι το σενάριο τι μου λέει ότι κάνει το β? Επιστροφή. Αφού κάνει επιστροφή πλην, ξεκινάω από το συν να το γυρίσω μέσα, να κάνω την επιστροφή του και το ζωγραφίζω με ράμπα φθήνουσα από το συν στο πλην που είναι εδώ. Στην πέμπτη και τελευταία φάση μετέχει το β? Λέω στην πέμπτη και τελευταία φάση μετέχει το β? Όχι. Άρα τι θα κάνω? Θα το ισορροπήσω στο πλήν που είχε φτάσει λίγο πριν εδώ. Ορίστε. Όμοια συλλογιστική για το ΣΕ. Θέλω έναν εθελοντή. Λαμπρινή, ακούω. Δυνατά. Γιατί βρίσκεται αρχικά στο πλήν, Λαμπρινή, επιβεβαίωσέ μου το. Είσαι σωστή, αλλά επιβεβαίωσέ μου το. Γιατί όπως βλέπουμε στο σενάριο κίνησης, όταν το συναντάμε πρώτη φορά να κινείται, κάνει πρόωση. Άρα οφείλω να το έχω ισορροπημένο αρχικά στην ηρεμία του στο πλήν.
Γι' αυτό η γραμμούλα μας μέχρι εδώ είναι στο πλήν, παχιά μαύρη γραμμή πάνω στο κάτω μέρος του κελιού. Συνέχισε, Λαμπρινή, περιέγραψέ μας την πρώτη φάση του ΣΕ. Δεν μας ενδιαφέρει τι κάνουν τα άλλα, για το ΣΕ μιλάμε μόνο. Οπότε, πόσο μπορεί να υπάρχει, αφού λοιπόν λέει η Λαμπρινή δεν υπάρχει κίνηση του εμβόλου ΣΕ στην πρώτη φάση, οφείλω να το αφήσω στην ακριβώς προηγούμενη του, η οποία είναι πλην, επεκτείνω τη γραμμή μου προς τα δεξιά και φτάνω μέχρι εδώ και έχω ολοκληρώσει την περιγραφή της φάσης 1 για το έμβολο ΣΕ. Πάμε παρακάτω. Φάση 2 για το έμβολο ΣΕ. Σε ακούω. Στη συνέχεια, ναι. Παρατηρούμε λοιπόν σωστά ότι στη φάση 2 το ΣΕ κάνει συν, κάνει προώση, άρα θα το ξεκινήσω από το πλήν που βρισκόταν πριν. Θα έχω αύξουσα ράμπα μέχρι το μέσον του κελιού που είναι εδώ και είμαι έτοιμος να περιγράψω την φάση 3 για το ΣΕ. Ακούω. Τρίτη φάση, πραγματοποιεί επιστροφή. Πραγματοποιεί επιστροφή το ΣΕ και αυτό σημαίνει θα το πιάσω από εδώ που ήταν η πρόωσή του, το συν του. Θα κάνω φθήνουσα ράμπα μέχρι εδώ, όπου τελειώνει η τρίτη φάση και το έχω επιστρέψει πάλι στη θέση πλην το έμβολο ΣΕ. Οι φάσεις 4 και 5 πώς ολοκληρώνονται? Δεν συμμετέχει το έμβολο ΣΕ, πολύ σωστά. Άρα θα παραμείνει στη φάση αυτή που βρισκόταν την πλην, θα παραμείνει κατά τη διάρκεια και της τέταρτης και της πέμπτης φάσης. Ορίστε. Αυτές οι παχές γραμμές που θα βγαίνουν μέχρι τα μέσα των κελιών, είναι καθαρά θέμα συμβολισμού για να μπερδευτούμε τις πάνω γραμμές? Είναι καθαρά θέμα συμβολισμού, ναι. Αλλά πρέπει να τον ακολουθήσετε, ο συμβολισμός αυτός έχει ISO. Νομίζω και DIN, αλλά ISO έχει σίγουρα. Οφείλετε να τον ακολουθείτε. Όταν βλέπω τη ράμπα μου να ανεβαίνει μέχρι εδώ πάνω, είναι θέμα συμβολισμού, αλλά έχει σημασία, γιατί, για παράδειγμα, αν εδώ είχα πλήν και εσύ ανέβεις και ισορροπήσεις το συν, το πλήν και το συν, το ένα θα πέσει πάνω στο άλλο. Θα ταυτιστούν και αυτά τα φαινόμενα δεν τα θέλουμε. Είμαστε μηχανικοί, πρέπει να μάθουμε να είμαστε απόλυτοι στις απεικονίσεις μας. Άρα, λοιπόν, θέλω μέχρι το μέσον του κελιού. Με την ίδια ευκολία που σας υποσχέθηκα ότι αυτό θα είναι θέμα στις εξετάσεις, με την ίδια ευκολία σας διαβεβαιώ ότι και σωστό να είναι το διάγραμμα, εάν το συν το έχεις κολλήσει με το από πάνω πλην, γιατί δεν έχεις προσέξει να είναι μέχρι το μέσον του κελιού, το θέμα αυτό θα παίρνει 0. Και σωστό να είναι. Είμαι κάθετος. Όσο κάθετος ότι θα το βάλω θέμα, τόσο κάθετος θα πάρεις και 0 σε αυτό το θέμα, αν δεν το σταματήσεις στο 0, συγγνώμη, αν δεν το σταματήσεις στο μέσον του κελιού. Μου χρωστάτε την εξήγηση για την κυματομορφή του ντε. Ποιος θα την κάνει? Κάντε. Εσύ, έλα. Ξεκινάει μια κατάσταση ηρεμία στο 0. Ναι. Μέσα. Ξεκινάμε σε κατάσταση ηρεμίας πλην, δεν υπάρχει 0. Άρα τη φάση 1 οφείλουμε να την αντιγράψουμε όπως πριν. Αφού ήταν πλην εδώ, θα συνεχίσει να είναι και πλην εδώ, δεδομένου ότι η πρώτη φορά που το συναντάμε να κινείται είναι στη φάση 2 και μάλιστα τι κίνηση κάνει εδώ. Αφού κάνει συν προώση, θα ξεκινήσει από το πλην αύξουσα ράμπα μέχρι το μέσον του κελιού. Σωστά. Σε επόμενες δύο φάσεις τι παρατηρούμε? Δεν λέγεται, φίλε μου, κατάσταση ηρεμίας. Κατάσταση ηρεμίας είναι αυτή. Μένει ακίνητο. Αφού μένει ακίνητο, οφείλω την προηγούμενη του κατάσταση να την αντιγράψω. Ποια ήταν η προηγούμενη του κατάσταση? Στο συν. Αντιγράφω εδώ και εδώ ράμπες παράλληλες με το χρόνο στο συν, στο μέσο των κελιών. Και η τελευταία κίνησή του ποια είναι? Κάνει επιστροφή, το παίρνω εδώ από το συν, φθήνουσα ράμπα μέχρι εδώ. Ερώτηση. Ο κανόνας που είχα πει πριν για τον πίνακα, ότι εδώ που είναι η ηρεμία, πρέπει να ταυτίζεται η κατάσταση των εμβόλων με το τέλος των φάσεων. Και το είχαμε αποδείξει ότι ίσχυε στην περίπτωση του πίνακα. Στην περίπτωση του διαγράμματος φάσεων ισχύει αυτός ο κανόνας. Έστω και απεικονιστικά. Έλα. Μάλιστα λέει. Γιατί? Γιατί κοιτάμε το τέλος του πίνακα. Ποιανού πίνακα? Του χρονικού, αν
άξονα, στον άξονα του χρόνου, κάτω τέρμα δεξιά. Δεν μας ενδιαφέρει που τότε έχουμε κάνει κίνηση τεπλή. Σωστά. Άρα θα μου συγκρίνεις αυτή τη χρονική στιγμή που είναι η 0 με τη χρονική στιγμή αυτή που για παράδειγμα είπαμε ότι είναι το 5H, 5 ώρες για παράδειγμα. Άρα λοιπόν από αυτή εδώ τη χρονική στιγμή που είναι όλα στο πλήν μέχρι την τελευταία που είναι το 5 ώρες πρέπει να έχουν επιστρέψει όλα στο πλήν. Έχουν επιστρέψει όλα στο πλήν για να ισχύει ο κανόνας και να έχω κάνει σωστά το διάγραμμα, να τσεκάρω ότι το έχω κάνει σωστά. Ναι είναι η απάντηση. Να πλήν εδώ. Πλην εδώ, πλην εδώ, πλην και εδώ. Άρα λοιπόν, τόσο στον πίνακα, όσο και στο διάγραμμα φάσεων, όταν η κίνησή μου, το σενάριό μου είναι συγχρονισμένο, μπερδεμένο κτλ, για να το τσεκάρω, ένας απλός κανόνας είναι η ηρεμία μου πάντα ίδια με το τέλος, με αυτήν εδώ την κάθετο. Το οποίο, αυτή εδώ η κάθετος, αναπαριστά το τέλος της εφαρμογής, το τέλος του ενός κύκλου της εφαρμογής. Αν ξαναξεκινήσει εφαρμογή, όπως με ρωτήσατε πριν, το διάγραμμά μου αυτό από αριστερά προς τα δεξιά, αν θέλω να το συνεχίσω, με κοινό τον άξονα των χρόνων, τι θα το κάνω, θα το πάρω και θα το... Έτσι, μπράβο. Αυτό. Θα κάνω copy-paste, θα το πάρω και θα το αντιγράψω. Μάθαμε σήμερα τρεις διαφορετικούς τρόπους και δύο διαφορετικούς ορισμούς. Οι δύο ορισμοί που μάθαμε είναι ετεροχρονισμένη και συγχρονισμένη κίνηση πολλών εμβόλων, τυχαίων εφαρμογών και μάθαμε και τρεις απεικονιστικούς τρόπους να περνάμε την εφαρμογή μας στο χαρτί. Πώς την περνάμε την εφαρμογή μας στο χαρτί, τον κύκλο της εφαρμογής μας? Είτε πάω και επιλέγω αυτόν εδώ τον τρόπο, το πιο συνηθισμένο, το πιο εύκολο, το πιο ευκολοκατανόητο αν θέλετε. Ποιος είναι αυτός? Γράφω τα σύμβολά μου των εμβόλων, το συν, το πλήν και μετά πάω και βλέπω τι γίνεται. Δεύτερος τρόπος είναι ο πίνακας της προηγούμενης διαφάνειας, ο πίνακας θέσεων, όπου βάζω τα έμβολά μου στη μία, την ηρεμία μου ακριβώς μετά. Είπαμε ότι η ηρεμία είναι ακριβώς η αντίθετη κίνηση από αυτή που βλέπω πρώτη φορά να εκτελείται και πάω προς τα δεξιά, χρονικά. Και είδαμε επίσης ότι ένας ακόμα πιο συνηθισμένος τρόπος σε σχέση με τον πίνακα είναι αυτός εδώ, που είναι το διάγραμμα φάσεων κινήσεων. Έχω την ηρεμία μου και έχω και όσες φάσεις προς τα δεξιά, αύξουσα ράμπα μέχρι το μέσον, φθήνουσα και πάει λέγοντας. Εξορισμού δηλαδή, το διάγραμμα φάσεων είναι πιο συνηθισμένο, λιγότερο πίνακας και πολύ πολύ το σενάριο. Αυτό που σας είπα πριν θα το κρατήσω. Υπάρχει περίπτωση ανάμεσα σε αυτούς τους τρεις τρόπους συμβολισμού και αναπαράσταση σεναρίου να δίνω τον ένα και να ζητάω τους άλλους δύο. Να δίνω, για παράδειγμα, το διάγραμμα και να σας λέω βγάλετε το σενάριο. Να δίνω το σενάριο και να σας λέω βγάλετε τον πίνακα. Πρέπει να έχετε καταλάβει ότι είναι τρεις διαφορετικοί τρόποι. Αν δώσω σενάριο και ζητήσω διάγραμμα, όποιος κάνει πίνακα έχασε. Και αυτό είναι συνηθισμένο. Αν δώσω πίνακα και ζητήσω σενάριο, όποιος κάνει διάγραμμα έχασε. Έχω αφιερώσει ένα ολόκληρο μάθημα για αυτούς τους τρεις τρόπους, επειδή χωρίς αυτούς τους τρεις τρόπους, αν σας πετάξουν μέσα σε ένα εργοστάσιο που έχει 200 έμβολα και συσκευάζουν προϊόντα, θα πνιγείτε. Ή θα πρέπει να βγάλετε μόνοι σας το σενάριο με παρατήρηση και να πάτε στα άλλα δύο, ή θα πρέπει να δείτε του κατασκευαστή της διάταξης τα φυλάδια και τα manual, τα οποία συνήθως δίνουν διάγραμμα φάσεων και από το οποίο να βγάλετε αυτό. Θέλει μία εξοικείωση, αλλά είναι απλό. Σε κάθε μία από τις τρεις περιπτώσεις, είτε του σεναρίου, είτε του διαγράμματος, είτε του πίνακα, ακολουθούμε κανόνες. Αν ακολουθηθούν αυτοί οι κανόνες, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Θα πω άλλη μία φορά, ότι στην ετεροχρονισμένη κίνηση όλα μου τα σύμβολα, ανεξαρτήτως πόσα έμβολα είναι, είναι μια οριζόντια γραμμή. Δεν υπάρχει ποτέ τίποτα από κάτω από μορφή δεύτερης γραμμής. Και οι φάσεις είναι εύκολες. Ορίστε, πρώτη φάση, δεύτερη φάση, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη, έκτη έως άπειρο. Γιατί? Γιατί για να γίνει το αλφαπλήν πρέπει να έχει τελειώσει το αλφασύν, αφού είναι ετεροχρονισμένοι και γίνονται μία-μία οι κινήσεις. Ορίστε, πρώτη μπορεί να είναι 10 δευτερόλεπτα, η δεύτερη μπορεί να είναι 5 ώρες. Θα κάτσω, θα περιμένω 5 ώρες, τι να κάνω. Και μετά την
5 ώρα συν 10 δευτερόλεπτα θα γίνει το β' συν. Πάντα χρονικά προσθέτω ακριβώς την προηγούμενη χρονική διάρκεια. Στην ετεροχρονισμένη κίνηση, που είπα εδώ πέρα, δεν θα δούμε ποτέ δεύτερη γραμμή, επαναλαμβάνω, και θα ξεκινάω από το 0 και θα φτάνω στο χ, το οποίο είναι το τέλος της εφαρμογής. Δεν σταματάει στο μέσον η εφαρμογή, ξεκινάω από το 0. Είναι ολοκληρωμένος ένας κύκλος εφαρμογή σε χ ώρες. Ακριβώς το αντίθετο γίνεται στη συγχρονισμένη κίνηση, όπου ο ορισμός λέει ότι έχω ένα σενάριο κίνησης το οποίο περιλαμβάνει σύμβολα και έμβολα, τα οποία γραφικά εδώ πέρα απεικονίζονται σε δύο γραμμές, όχι σε μία γραμμή. Αν ήταν μόνο αυτή η γραμμή θα ήταν ετεροχρονισμένη. Έστω εάν και σε μία μόνο φάση του σεναρίου υπάρχει από κάτω κάποιο σύμβολο, αυτό μου κάνει την κίνησή μου να είναι συγχρονισμένη. Είπα και ένα ακραίο παράδειγμα, να είναι 100 έμβολα και μόνο σε μία κίνηση να υπάρχει από κάτω κάτι άλλο. Τότε μιλάω για συγχρονισμένη κίνηση, τις φάσεις μου θα τις χωρίσω έτσι και πάλι από 0 έως χ θα μετράει ο κύκλος κίνησης του συστήματός μου και από εκεί και μετά η εφαρμογή μου μπορεί να επαναλαμβάνεται, μπορεί να σταματάει, δεν ξέρω τι γίνεται, δεν με ενδιαφέρει τι γίνεται, εστιάζω στο από 0 έως χ και στη συγχρονισμένη και στην ετεροχρονισμένη. Από εκεί και μετά, από αυτό το σενάριο βγάζω εύκολα και το πινακάκι και το διάγραμμα. Αυτό όλο το πακετάκι που βάλαμε τώρα σήμερα, την επόμενη Πέμπτη που γράφετε την εξέταση πρόοδου σας, όσοι θέλετε να έρθετε και να γράψετε, περιλαμβάνεται στην ύλη. Είπα Πέμπτη, συγγνώμη, είναι δικό μου το λάθος, προφανώς και εννοούσα Παρασκευή 21 του μήνα, ώρα 11. Κάποιος να ρωτήσει κάτι, υπάρχει? Όχι. Ορίστε, υπάρχει. Κάτσε κάτω. Στο διάγραμμα φάσης, ο χρόνος που έχει αυτή τη στιγμή το έμβολο, αν το πείτε... Στο διάγραμμα φάσης, ο χρόνος, ποιος χρόνος? Από το, για να πάει το πλήν στο συν. Από το πλήν στο συν, από εδώ μέχρι εδώ. Ναι. Είναι ίδιος. Δηλαδή, άμα, όπως έχουμε και το παράδειγμα αριστερά, το πλάσμα συν παίρνει 10 στρατιώτα και το... Ναι. Ωραία η ερώτησή σου. Λέει ο συνάδελφος, αν από εδώ μέχρι εδώ, το ένα θέλει 5 δευτερόλεπτα και το άλλο θέλει από εδώ μέχρι εδώ 10 δευτερόλεπτα. Εγώ ξέρω ότι το συν είναι το μέσον του κελιού. Εάν εσένα η κίνησή σου στο ένα είναι 5 δευτερόλεπτα, δηλαδή από εδώ μέχρι εδώ και σταματάει εδώ, πώς θα φτάσουμε να ενώσουμε το μέσο του κελιού που ο ορισμός δίνει ότι είναι το συν? Πρέπει να την προεκτείνω. Σε να έχει σταματήσει εδώ η κίνησή σου, αλλά από το μέσο, από το 5 δευτερόλεπτα μέχρι το 10 δευτερόλεπτα που είναι εδώ, οφείλεις να την προεκτείνεις στη γραμμή σου για να είναι μια συνεχόμενη κυματομορφή. Εάν το β είναι 10 δευτερόλεπτα, ναι, όντως από εδώ μέχρι εδώ είναι 10 δευτερόλεπτα, ορίστε, ενώνω το πλήν με το μέσο του κελιού. Δεν σε ενοχλεί εάν το άλλο έχει σταματήσει εδώ η πρόωση και απλά μετράει ο χρόνος, πρέπει να μου ενώσει τη γραμμή. Αυτό δεν ρώτησες. Ναι, αλλά θα ήταν εγώ το πώς σκέφτομαι. Θα ήταν λογικό να δεις το β, η γωνία, και να δεις πιο κάθετα, και απλά μετά συνέχισε παράλληλα. Δηλαδή εδώ πέρα θα προτιμούσες να είναι μια κάθετη γραμμή έτσι. Όχι, από την αρχή ανεβαίνει πιο μεγαλύτερη γωνία. Με μεγαλύτερη γωνία, ναι. Και μετά. Να είναι πιο εξαιρετικά. Δηλαδή να έχει μέχρι 45 μοίρες κλίση. Αυτές είναι 45 μοίρες που βλέπεις εδώ. Γιατί είναι 60, ρε παιδιά, αυτό υποτίθεται ότι είναι 90. Να είχε 60. Α, να είχε 60, να ερχόταν έτσι. Και εδώ να είναι το 5 δευτερόλεπτα και μετά πώς να πάει. Ευθεία μέχρι πού? Έτσι. Να το κάνουμε με μαρκαδόρο στον πίνακα, γιατί φοβάμαι ότι ή εγώ δεν το έχω καταλάβει, εσείς δεν μου το εξηγείτε σωστά. Αυτό είναι το κελί μου. Και είναι από 0 έως 10. Δυστυχώς για εμάς το έμβολο κάνει 5 δευτερόλεπτα, σωστά. Άρα, να το κάνω με κόκκινο, θα ξεκινήσει από εδώ, όπως λες εσύ, με μεγαλύτερη κλίση κατά τη δικιά σου γνώμη, εντάξει. Και ας πούμε ότι εδώ είναι το 5 δηλαδή. Ναι, ο συνάδελφος εννοεί ότι στα 5 δευτερόλεπτα θα έχει τερματίσει. Ωραία, ας πούμε ότι εδώ είναι το 5, εντάξει.
Αυτό και αυτό δεν το πέτυχα ζωγραφιστικά να είναι το ίδιο, το καταλαβαίνουμε. Εδώ λοιπόν λέει ο συνάδελφος ότι θα είναι το... Το μέσο του κελιού. Θα έχει φτάσει το C. Το β' C. Ναι, αν έχει φτάσει εδώ στο μέσο... Εκεί την παράλληλη, αν έχει φτάσει εδώ στο μέσο του κελιού, τότε από εδώ θα πρέπει να φύγει μια γραμμή έτσι. Ναι. Θα συνεχίσει. Ας πούμε ότι ήταν τώρα και στο μέσο του κελιού. Και η επόμενη κίνηση τι είναι, ισορροπή για το β, μιλάμε. Ναι. Θα έπρεπε να, κατά την γνώμη του συναδέλφου, θα έπρεπε να έχει μεγαλύτερη κλίση και μετά να φεύγει έτσι. Ναι. Ωραία. Αυτό που εισάγεις εσύ εδώ πέρα, σωστό είναι, αλλά δεν περνάει τα κριτήρια πιστοποίησης των διαγραμμάτων φάσεων, τα οποία δεν θέλουν τίποτα άλλο παρά μόνο 90 και 45 μοίρες γωνία. Δεν με πειράζει και δεν με στεναχωρεί εάν αυτό εγώ το κάνω 45 και το φτάσω μέχρι εδώ. Με πειράζει και με στεναχωρεί αν δεν τηρήσω το δεκάρι. Δηλαδή αν αυτό ολοκληρώνεται στα 5 ή στα 2 ή στα 3, okay, πάντως σε αυτή τη φάση, γιατί το κοιτάω σαν φάση το κελί, σε αυτή τη φάση κινείται. Αν δεν μου το κινήσεις, έχουμε πρόβλημα. Αν το κινήσεις αν το κινήσεις με 45 μοίρες, και το φέρεις εδώ και κάνεις αυτή τη γραμμή, είναι ok. Παρόλο που μπορεί να έχει τερματίσει νωρίτερα. Τι είναι συμβολικά, θα πρέπει σε αυτό το κελί το συγκεκριμένο να δείχνουμε ότι κινείται. Δηλαδή θα πρέπει να υπάρξει παράδειγμα. Να σου πω για ποιο λόγο γίνεται αυτό. Ναι. Είπαμε τυχαία ότι στις 60 μοίρες θα είναι τα 5 δευτερόλεπτα. Αν το άλλο είναι 1 δευτερόλεπτο ή 0,1 του δευτερολέπτου, υπάρχει 0,1 δευτερόλεπτο, τι θα κάνεις, θα φέρεις έτσι εδώ τη γραμμή. 89. Δηλαδή θα φέρεις εδώ τη γραμμή 89,9 μοίρες και θα μου πεις, δάσκαλε εγώ εκεί το ζωγραφίζω γιατί τι να κάνω, είναι πολύ γρήγορο, είναι στο μιλισεκόντ, δεν χώραγε. Φαντάσου ότι αυτό μπορεί να είναι μιλισεκόντ, το άλλο να είναι λεπτά. Θα επιτρέψουμε τις μοίρες ακτίνη. Κατάλαβες γιατί λέω συμβολικά ότι πρέπει να είσαι ή στις 45 ή στις 90 εξορισμού. Αυτή σε κάλυψα. Σε κάλυψα. Ορίστε, πάμε στην επόμενη. Άμα. Μέχρι να τερματιστεί το α, δηλαδή από α πλην να πάει στο α συν. Α πλην να πάει στο α συν. Ναι, στην πρώτη φάση δηλαδή. Από εδώ μέχρι εδώ. Ναι. Ναι. Άμα το β ήταν σε ένα άλλο σχέδιο δηλαδή και θέλαμε να κάνει από β πλην να πάει β συν, β πλην και σε ένα β συν. Πρέπει να κάνει δύο φορές κίνηση συν πλην το άλλες φάσεις. Πόσο το σχεδιάζαμε στο α. Αφού μιλάς για άλλες φάσεις αυτές. Ή πάλι δεν κατάλαβα καλά. Μου λες ότι το α κάνει από εδώ μέχρι εδώ συν. Όπως είναι τώρα, ναι. Μάλιστα. Το β στην ίδια φάση τι κάνει, συν, πλην, τι κάνει. Όπως είναι τώρα, ναι. Απλά το ξανακάνει ακριβώς το ίδιο μέσα στο, μέσα σε μια φάση. Δηλαδή, μα αλλάζει φάση. Δεν γίνεται αυτό που λες. Δεν γίνεται ποτέ, δεν μπορεί να γίνει. Πώς θα γίνει, στην ίδια φάση θα κάνει και συν και πλην. Λε, πώς θα, τους αέρες, τον αέρα, πώς θα το τροφοδοτήσει με αέρα. Όχι, νο. Το α κάνει 10 δευτερόλεπτα. Για να κάνει. Ναι. Α, και το β το άμα εμείς κάναμε το συν και το πλήν το β, παίρνει 5 και 5. Θα κάνει δύο φορές μέσα σε 10. Μέσα σε 10 να το κάνει. Το α για να κάνει από α πλήν σε α συν, κάνει 10 δευτερόλεπτα. Κάνει 10 δευτερόλεπτα, ναι. Το β κάνει 5. Για να κάνει ποιο πράγμα κάνει 5. Από β πλήν σε β συν. Ωραία, εκεί τέλειωσε η μία φάση. Τελειώσαμε. Δεν μπορώ να ξαναβάλω κίνηση του... του β με διάγραμμα, θα πάω και θα το ζωγραφίσω μόνο έτσι. Δεν μπορώ να κάνω μέσα στο ίδιο κελί πάνω-κάτω, σε διάγραμμα φάσεων. Δεν θα χρησιμοποιήσω διάγραμμα φάσεων η απάντηση. Αλλά είναι πολύ extreme το σενάριο που λες, έτσι. Δηλαδή το ένα κάνει και το άλλο κάνει ταυτόχρονα. Μόνο με σενάριο τέτοιο, με διαγράμματα. Ναι. Δεν γίνεται με... συγγνώμη, μόνο με σενάριο με σύμβολα. Δεν γίνεται με διάγραμμα. Έλα. Να κάνει και αλφα κίνηση. Δεν είναι φάση. Δηλαδή να κάνει αλφα συνοχή σε 10 δευτερόλεπτα ή σε 20 δευτερόλεπτα. Ναι, δεν γίνεται αυτό. Πρέπει να το ζωγραφίσει μόνο έτσι. Διάγραμμα φάση δηλαδή δεν γίνεται να κάνει. Όχι. Εντάξει. Άλλο. Έλα. Σε εξετάσει που είναι αυτό το διάγραμμα. Σε εξετάσει θα σα δίνω ένα τέτοιο διάγραμμα, ναι. Και πρέπει να σα πούμε του χρόνου. Δεν μπορούμε να πούμε για το. Αν θέλω να σου πω χρόνου, φίλε μου, οφείλω να βάλω και εδώ χρόνου. Ναι, λέω αν το βίντεο κάνει 5 σεκόλ. Δεν μπορούμε να το πούμε. Όχι, δεν με πειράζει. Θα το κάνεις έτσι.
θα συγκρίνεις και θα πάρεις το μεγαλύτερο. Γιατί και εγώ στο διάγραμμα φάσεων εδώ έχω συγκρίνει και έχω πάρει το μεγαλύτερο. Εντάξει. Καλό τριήμερο. Τι έγινε.